Το μετάλλιο αυτό θα είναι στην Κόνη και της εύχομαι να έρχεται εκείνη η ώρα της. Μ' αρέσει που δεν παίζει με το Απλά φράτα. θα πάρει 10 χρόνια. Ό,τι βγει. Ελπίζω Κόνη να Καρποθείς. έρθεις και εσύ όπως και εγώ. Να μην φτάσεις 3 χρόνια. Να μην φτάσεις 3 χρόνια για να Ναι, να γίνεις. πηγαίνει. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια. Πάνω. Ελάτε. Εδώ είμαι γά γιατί πρέπει να μαζεύουμε σιγά. Έλα, Ελίνα. Τι είναι το ψαλάκι, το σοκάκι. Να σηκώσει και τα μανίκια εδώ ψηλά, έτσι εδώ. Έλα πάνω. Λοιπόν, έλα, κάντε Δεύτερη θέση, Μιχάλη Σκόνη, που είναι εδώ. Βίντεο, δράση, βίντεο. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Όχι, δεν έβαλες τη τσέπη. Πρώτη θέση, Ευχαριστούμε. Δημήτρης Λίνα. Μπράβο, Λίνα, μπράβο, παιδιά, μπράβο. Πώς θα πεις. Συγχαρητήρια. Έλα, βγαίνει να μου... Διαγώνες του τεχνικής είναι, αλλά πάρος είναι κεντρικός όμως, τροπή. Εδώ έχουμε τον κύριο Μιχάλη Τσιμισήρη, που πήρε και ο Μιχάλης Τσιμισήρης κατέκτησε μαζί με την κυρία Κόνη Κλαντίτη τη δεύτερη θέση και θα μας κάνει δηλώσεις. Κύριε Μιχάλη. Ναι, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τη συμπαίχτριά μου, την οποία είχα μια άψογη. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους παίχτες που πήραν μέρος στο τουρνουά. Ήταν μια ωραία ατμόσφαιρα. Ελπίζω και του χρόνου, πρώτα απ' όλα υγεία, να μπορούμε να ξανακάνουμε κάτι παραπάνω. Και του χρόνου χρυσό. Ευχαριστούμε πολύ και πάντα με μία από τις νικήτριες του τουρνουά, την κυρία Κόνη, η οποία θα μας κάνει δηλώσεις. Κυρία Κόνη, τι ακριβώς έχετε να πείτε? Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους φίλους μου, Μαρία και Πάνο, για την ηθική υποστήριξη και που με αντέξανε μέχρι να κερδίσω, να φτάσω, να καταφέρω να φτάσω μέχρι το μετάλλιο. Πώς αισθάνεστε, κυρία Κόνη? Συμπαίκτη μου φυσικά, ο οποίος υποσχέθηκε ότι θα μου χαρίσει αυτό το μετάλλιο και μου το χάρισε. Αυτά. Και πάμε για τα επόμενα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κυρία Κόνη. Εμείς ευχαριστούμε για τη συνέντευξη.